Μια ερώτηση μόνο. Τι σχέδια έχετε να κάνετε, τι σκοπεύετε να κάνετε για να σταματήσει αυτό το πράγμα, η διαιτησία να πολεμάει την άξιο όλα τα παιχνίδια? Τη φάτσα μου την έχεις κοντά. Ναι. Θέλω να τη βάζεις πιο κοντά. Ναι. Ξέρω τι θα κάνω. Καλησπέρα σε όλους. Κύριε Σάβα, σ' αφήσαμε να έρθεις παρόλο που δεν είσαι αθλητικογράφος και μας βαράς και τηλέφωνο. Κίτρινη κάρτα. Δεδομένο θα γίνουν μεταγραφές. Το πόσες δεν μπορώ να σας πω. Σίγουρα δεν θα είναι μία. Αφήστε να υπάρχει αυτή η μυστικοπάθεια κάτω από το ραντάρ, γιατί πρέπει να είμαστε κοντά στην επιφάνεια να μην μας πιάνουν τα ραντάρ. Βάλε τη ζώνη ασφαλείας, ψύγραμμα και απόλαυσέ το. Now my friend, follow me for my match. Ready? I'm ready. Δες ζώνες. Let's ignite. Anthony, let's go goal! Vamos por duelos. Eric, escúchame. Vamos por duelos. Vamos para los grandes momentos. Vamos para la grande idea de AEK. ¡Forza! ¡Venga! ¡Venga! Τέσσερα τραγούδι υλικό που λέει. Το σύνθημα δεν δικό μου, το πήρα από άλλον, το έχω ενθύμιο. Είπαμε δεν βρίζουμε μάνα, πείτε γάμα του στον πάτο ηλιό. Γάμα του στον πάτο ηλιό που λέει. Γάμα του στον πάτο ηλιό που λέει. Γάμα του στον πάτο ηλιό που λέει. Για την αεκάρα μας. Ζήτω η ΑΕΚ! Ζήτω! Ζήτω η ΑΕΚ! Ζήτω! Ξανά δυνατάνε! Ζήτω η ΑΕΚ! Ζήτω! Βασικά εγώ ήθελα να κάνω τη δουλειά που κάνει αυτός και αυτός θέλει να κάνει τη δουλειά που κάνω εγώ, οπότε ακούστε τώρα τι θα γίνει. Θα τραγουδήσει ο πρόεδρος. Αγάπαμε όλα τα λάθη που έχουν κάνει, κρατάμε, έχω ανάγκη από σένα, Αγάπαμε μ' όλα τα λάθη που έχω κάνει, κρατάμε, ένοχος είμαι απέναντι σου, τα πάμε. Έλα Παόλο, αυτά τηλέφωνα ρε πάντως. Ισμαϊτάς. Γεια σου κάπτεν, κάπτεν. Να δεις όλοι θα πούμε γρήγορα για σένα και ας γρήγορα για να λοναριαστούμε. Να κακό έλα προεδράρα μου, να δεις αφιερωμένο τώρα θα σου πάνω ένα τραγούδι για πάρτι σου. Είναι μετρημένος που λένε πολλοί, έτσι με χλεψίδρα. Αν υπάρχει καλό κορίτσι, το οποίο μη γελάς, αν υπάρχει καλό κορίτσι, μεταβάνει το 30 σε ηλικία, με ήθος, με βασικές αρχές, με εμπνεύσεις, με δύναμη ψυχική και είναι όμορφη, να έρθει να μου κάνει πρόταση κάτι. Αλλά να είναι από την Τρίπολη. Κάντε ησυχία να ακούσετε, γιατί έκλεισε και η φωνή. Μία με το τραγούδι, μία με τις ετοκρακές, έκλεισε η φωνή. Τον Όφη το κερδίζουμε, δεν τον γαμάμε. Θα λέτε ό,τι συνθήματα θέλετε, χωρίς να έχουν μέσα μάνες. Ότι η ΑΕΚ είναι επιβίτορας μπορεί να το λέτε. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν θα αφήσουμε να τη γονατίσει κανείς. Είναι τέλος ο πρόεδρος. Είναι τέλος. Είναι τέλος ο πρόεδρος. Του 50.
θέλουμε να μας χαρίσει κανένας πέναλτι, ούτε offside. Θα τους κερδίσουμε με την αξία μας. Και όποιος δεν το καταλαβαίνει, η βρωμιά φεύγει από μόνη της. Όπως, να το πω λαϊκά, βράζουμε τη γίδα, η βρωμιά βγαίνει στον αφρό και αποβάλλεται μόνη της. Ζήτω η ΑΕΚ! Ζήτω η ΑΕΚ! Ζήτω η ΑΕΚ! Και μόνο για να σε κάνω έτσι να ευχαριστηθείς λίγο. Της Αγίας Σοφίας